Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη μάθημα λατινικών του Public School. Πάμε να δούμε τη δεύτερη άσκηση, το δεύτερο ερώτημα του διαγωνίσματος των λατινικών του 2008. Γερέντι. Να γράψετε τις μετοχές όλων των χρόνων στην ονομαστική ενικού του αρσενικού γένους στην ίδια φωνή. Το γερέντι είναι η γενική του γέρονδίου του ρήματος γέρο, γέσι, γέστουμ, γέρερε, που είναι ένα ρήμα τρίτης ιζυγείας. Τώρα, η άσκηση μας ζητάει τις μετοχές όλων των χρόνων στην ονομαστική ενικού στο αρσενικό γένος στην ίδια φωνή. Επειδή το γερούντιο απαντάται στην ενεργητική φωνή, άρα θέλουμε τις μετοχές όλων των χρόνων της ενεργητικής φωνής. Πάμε να δούμε τώρα ποιες μετοχές ψάχνουμε δηλαδή. Ψάχνουμε τη μετοχή του ενεστώτα και τη μετοχή του μέλλοντα. Θυμίζω, η μετοχή του ενεστώτα σχηματίζεται από το θέμα του ενεστώτα συν την κατάληξη νη και σίγμα. Και η μετοχή του μέλλοντα σχηματίζεται από το σουπίνο. Αν αφαιρέσουμε το μη, αυτό εδώ δηλαδή, και βάλουμε την κατάληξη, ρους για το αρσενικό, ρα για το θηλυκό και ρουμ για το ουδέτερο. Εμείς εδώ θέλουμε το αρσενικό γένος, άρα στον ενεστώτα η μετοχή είναι γκέρενς και στο μέλλοντα η μετοχή είναι γκεστούρους. Να η μία κατάληξη, να και η άλλη κατάληξη. Δεν νομίζω ότι ήταν ιδιαίτερα δύσκολο το ερώτημα αυτό. Πάμε να δούμε και το επόμενο. Μινιτέρης. Να γράψετε το τρίτο πληθυντικό πρόσωπο στην υποτακτική όλων των χρόνων. Το μινιτέρης είναι το β ενικό πρόσωπο που βρίσκεται στην υποτακτική του ενεστώτα του ρήματος μίνιτορ, μινιτάτους σουμ, μινιτάρι. Πρόκειται για ένα αποθετικό ρήμα της πρώτης ιζυγείας. Το είχαμε πει και σε προηγούμενο διαγώνισμα, το λέμε και σε αυτό. Τα αποθετικά ρήματα είναι ρήματα παθητικής φωνής, αλλά ενεργητικής διάθεσης. Αυτό σημαίνει ότι κλείνονται κατά την παθητική φωνή, αλλά δεν σχηματίζουν απαρέμφατο μέλλοντα και δανείζονται από την ενεργητική φωνή 6 τύπους. Θυμίζω ποιοι είναι αυτοί οι 6 τύποι. Μετοχή ενεστώτα, μετοχή μέλλοντα, απαρέμφατο μέλλοντα, υποτακτική μέλλοντα, γερούντιο και σουπίνο. Τώρα, η άσκηση μας ζητάει το γάμα πληθυντικό πρόσωπο στην υποτακτική όλων των χρόνων. Άρα, για να δούμε πόσες υποτακτικές έχουμε να κλείνουμε. Πρώτα, έχουμε την υποτακτική του ενεστώτα. Μίνιτερ, λοιπόν, μινιτέρης, μινιτέτουρ, μινιτέμουρ, μινιτέμινη, μινιτέντουρ. Ο τύπος που ψάχνουμε είναι το μινιτέντουρ. Πάμε παρακάτω. Παρατατικός.
μινιτάρερ, μινιταρέρις, μινιταρέτουρ, μινιταρέμουρ, μινιταρέμινι, μινιταρέντουρ. Ο τύπος που ψάχνουμε είναι αυτός. Πολλές υποτακτικές αυτή η άσκηση, Και έχουμε και συνέχεια. Πάμε στο μέλλοντα. Μινιτατούρους, μινιτατούρα, μινιτατούρου, σιμ, σις, σιτ. Θυμόμαστε ότι αυτά επαναλαμβάνονται, είναι ίδια δηλαδή και στο δεύτερο πρόσωπο και στο τρίτο, απλώς αλλάζει η υποτακτική του σου. Και πάμε και στο πληθυντικό. Μινιτατούρι, μινιτατούρε, μινιτατούρα, σίμους, σίτις, σίντ. Το ίδιο ισχύει και εδώ. Ο τύπος που ψάχνουμε είναι το μινιτατούρι, μινιτατούρε, μινιτατούρα, σίντ. Πάμε παρακάτω. Επόμενη υποτακτική. Υποτακτική παρακειμένου. Μινιτάτους, μινιτάτα, μινιτάτου, σιμ, σις, σιτ, μινιτάτη, μινιτάτε, μινιτάτα, σίμους, σίτις, σίντ. Και ο τύπος που ψάχνουμε είναι αυτός. Και πάμε και στην υποτακτική του υπερσυντελίκου για να τελειώσουμε. Ελπίζω να μην βαρεθήκατε πολύ να με βλέπετε να γράφω. Αλλά τι να κάνουμε, αυτή η άσκηση είχε πολλές υποτακτικές. Μινιτάτους λοιπόν, μινιτάτα, μινιτάτου. Έσεμ, έσες, έσετ. Και αυτά επαναλαμβάνονται. Και στο πληθυντικό, μινιτάτη, μινιτάτε, μινιτάτα, εσέμους, εσέτης, essent. Και ο τύπος μας είναι αυτός. Γενικά, παιδιά, σας συμβουλεύω όταν έχετε τέτοια άσκηση που σας ζητάει πολλά πράγματα, καλό θα είναι μετά να την ελέγχετε. Γιατί όλο και κάτι μπορεί να σας έχει ξεφύγει. Λοιπόν, πάμε λοιπόν και εμείς να την ελέγξουμε μαζί. Η υποτακτική είναι στότα. Μινιτέρ, μινιτέρις, μινιτέτουρ, μινιτέμουρ, μινιτέμιρι, μινιτέντουρ. Ωραία. Παρατατικός, μινιτάρερ, μινιταρέρις, μινιταρέτουρ, μινιταρέμουρ, μινιταρέμινι, μινιταρέντουρ. Στο μέλλοντα, τον οποίο είχαμε πει ως αποθετικό ότι δανείζεται από την ενεργητική φωνή μινιτατούρους, σιμ, σι, σιτ κτλ. Παρακείμενος, μινιτάτους, σιμ, σι, σιτ, μινιτάτι, σιμου, σιτ, σιντ. Ωραία. Και ο υπερσυντέλικος, SM, SS, ESET, SM, SETIS, ESET. Πολύ ωραία. Και εδώ τελείωσε και αυτή η άσκηση. Καλή συνέχεια.